Γεια σας! Είμαι η Αναστασία και σήμερα, όπως σας είχα υποσχεθεί, θα συνεχίσουμε το Minecraft σε αυτό το κόσμο με δύο φίλους, τον Νικόλα και τον Άκη, που έχει και αυτός κανάλι στο YouTube. Λοιπόν, Λογικά το ξέρετε, German Youth Presence 3, ή αλλιώς Gaming 3 εννοώ, ή αλλιώς German Youth Presence από εδώ, γνωστός. μίλα πιο... Αλλά έχουμε ένα μικρό προβληματάκι. Ναι, Γυρνώ με το... κοροϊδέψετε. Αλλά είναι λίγο περίεργο να... Εγώ είμαι πίσω σου. Πού είσαι? Εδώ είμαι. Εδώ είμαι. Νάτος! Δυστυχώς έχω αυτό το skin. Ρε, άκρη. Τι κάνεις ρε, είσαι τρελός. Λοιπόν, Εγώ πάνω σπάζω ξύλο, εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, πάμε για mine. Εγώ δεν έχω τίποτα. Πάμε για mine. Πάμε για mine. Γιατί όχι? Ακότσι απαγούνται. Πού πάτε, ελάτε εδώ πάνω. Πάνω. Σπρώξε το εγώ, τα χρειάζομαι. Εγώ σκοτώνω φαγητό. Σκοτώνω πράγματα για φαγητό. Θα φτιάξω το κρεβάτι. Λοιπόν. Έχω 32, έχω μισό στάκ. Οκ. Ελάτε. Δεν θα μας χρειάστηκε τόσο. Εγώ δεν έχω ξαναδεί παιδιά μου σε αυτόν τον κόσμο. Κανείς δεν έχει δει, έλα. Πρώτα απ' όλα θα κάνω εγώ. Μίλα πιο δυνατά, Άκη. Άκη. Εγώ πήγε μας κιόλας μετά. Λοιπόν, ελάτε να φτιάξετε τέτοιο για να πάμε για mine. Εγώ είχαμε. Θα φτιάξω δικά που τα πήραμε κόπο. Οκ. Ή απλά τα κρύψω το τσέστο. Πάμε να το δείξω. Ρε κολλάει, μίλα πιο δυνατά. Ναι, κι εγώ δεν σ' ακούω καλά. Σε ακούω θολά. Σαν να έχεις φάει μπανάνες. Ακούς τώρα. Ναι. Σαν Τέλεια. κατσίκια που είναι. Έπεσα. Λοιπόν, έτσι θα μιλάμε από εδώ και πέρα. Εντάξει, Και κάτι ακόμα κάνω. Λοιπόν, Πάω να σπάσω και να φτιάξω για κάτι άλλο. Όλα που θέλω. εγώ δεν έχω τίποτα, παιδιά. Να μου πας να μαζέψεις, Άννη. Τι τα βέβαια. Όντως, εγώ μαζεύω μόνος. Παιδιά. Άκη, εδώ, μπορείς να μου εδώ, μαζέψεις εδώ. λίγο φαγητό. Κοίτα, άρχισα να φτιάξω το sword. Αναστασία, έλα, σε βοηθώ με το stone pickaxe. Έχω κι εγώ stone pickaxe. Και τότε γιατί σπάζω το wooden. Θέλω να το φυλάξω για να πάμε για mine. Ωραία, θα βγω με αυτό. Οκ, έχεις φαγητό. Έχεις φαγητό. Όχι. Οκ. Ο Νικόλας έχει το φαγητό. Λοιπόν. Ανεβαίνω. Βασικά φτιάξουμε... Ναι. Εν τω μεταξύ, πρέπει να κάνω κάτι. Μετά από ένα μικρό τεχνικό. Λοιπόν, Έλα, ανέβα. λοιπόν, Κάτσε λίγο. μπορείτε να μου μαζέψετε λίγο ξύλο. Όχι, θα μαζέψω. Έχω εδώ coal. Και εγώ έχω coal. Φτιάξε τόρξεις. Εγώ βγήκα κατά λάθος. Μου δίνεις λίγο Πες. ξύλο. Λίγο ξύλο. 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 Έχουμε τεχνικό πρόβλημα. Πήγα σε ποιο. Θα
μας σπάσει τα νεύρα. Και καλά και αυτό δεν είναι mine. Θα πάμε. Και το για βλέπει και την το κοινό ώρα. μου. Λίγο τα πράγματα να μαζέψουμε, ρε. Και να πάρει, δεν έχω μπαταρία. Ωραία, φίλε, κρίμα. Άγιε, 3 έχω. Λοιπόν, έλα. Επειδή κολλάει, Δεν πρέπει... έχω φαγητό. Μπορώ να πεις. Λοιπόν, δώσε μου λίγο ξύλο. Θέλω sticks. Μάθω. Θέλω sticks. Ωραία, φίλε, ευχαριστώ. Περίμενε. Μ' αρέσει που σε μένα δεν δίνεται. Πολλά έχεις πάρει. Λοιπόν, φτιάχνουμε sticks. Εγώ θα κάνω λίγο ακόμα βίντεο και θα βγω, εντάξει. Φτιάξε μου ένα πίκα. Φτιάξε μου ένα πίκα. Μαζί με πρόβλημα. Φτιάξε μου ένα πίκα. Λοιπόν, σταμάτα. Ξανά. Να, ναι. Νικόλα, έλα λίγο. Άσε με. Παιδιά, κολλάει πολύ. Εμένα δεν κολλάει. Πάμε για mine. Εγώ πρέπει να μαζέψω ξύλο. Αν το έχετε Θα σου καταλάβει. δώσουμε. Έλα να σου φτιάξω λίγο μια ξύνα. Αξίζει. Έχω λίγο ακόμη. Ναι. Έχεις κάνει φαγητό. Όχι. Έχω 4. Έλα. Νικόλα. πρόβατα. Νικόλα, έλα. 2 πρόβατα έχεις. Έχω Ναι, έχω 2 μαλλί. Ένα μαύρο και ένα άσπρο. Και εγώ έχω ένα άσπρο, δώστε. Ότα. Έλα, Ναι, πάμε. ναι, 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 ναι. Thanks. Και το άλλο. Οκ, θα φτιάξουμε το πρώτο μας. Θα φτιάξουμε το πρώτο μας κρεβάτι. Έφτασε το mine. Ωραία, μαλάκι. Βρήκα coal να το κόψω ή όχι. Νικόλα, είναι ακίνητος λίγο. Εδώ. Πάμε για mine. Πίσω σου. Εγώ πάω για mine. Νικόλα. Ναι, κοίτος είναι. Έλα λίγο. Θα πάμε λίγο πάνω. Θα ψήσουμε τροφή. Ναι, Όχι ρε, κι εγώ χρειάζομαι τροφή, δεν πειράζει. εγώ δεν πειράζω. Ωραία, φίλε, αδιέξοδο, ρε φίλε. Τι αδειές. Και το λέτε αυτό και μη. Αυτό δεν είναι αδιέξοδο. Κάπου θα υπάρχει τουλάχιστον. Αυτό είναι αέξοδο, όχι αδιέξοδο. Ναι, όμως δεν πήραμε τίποτα. Περιμένετε να κάνω transfer. Τι είναι αυτό. Ωραία, μάμα. Να, άλλο mine. Εδώ, εδώ, εδώ. Αυτό δεν είναι mine. Αμπάρ που λες. Εδώ έχει κι άλλο mine. Αλλά- Εδώ δεν είναι mine. Τι είναι αυτό. Δύο καρδιές, δύο καρδιές, δύο καρδιές, δύο καρδιές. Γιατί πώς πέθανες? Τροφή, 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 τροφή. Πρόβατο, πρόβατο, πρόβατο. Δικά μου τα πρόβατα. Λοιπόν, Βρήκα κάνω 2 ένα πρόβατα και είναι δικά μου. Κάνω ένα transfer. Και... Λαγ, Άργησε. λαγ. Σαγιονάρα. Όπα, τι είναι αυτό? Νιαμ, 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 νιαμ. Ρε, πετάει. Το πρόβατο πετάει. Παιδιά, έχει πολύ lag, sorry. Τώρα δεν έχω και πολύ hunger. Παίζουμε εδώ και 8 λεπτά και δεν έχουμε κάνει τίποτα. Έχω 6 φαγητό. Για δύο μπαταρία έχω. 2. Και να πάρει μπορεί να πω το iPhone. Τι χωράει. Νικόλα, αν με βαρέσεις, μα το Θεό, θα σε ξεκάνω 1000 φορές. Πάμε να μαζέψουμε άμμο για γυαλί. Πάμε να μαζέψουμε άμμο. Γεια. Πάμε. Μην είμαι 2%. Πέσαν όλα. Έσπασε ένα μπλοκ και πέσαν όλα. Δεν έχω καθόλου μπαταρία. Εγώ Οκ. έχω- Δεν θα παίζω όριος. Ρε, ακόμα να έχουμε. Βγαίνω. Μη βγεις ρε. Λοιπόν, εμένα... Γιατί δεν το φορτίζεις ενώ παίζεις. Λοιπόν, Έτσι δεν τολμήσεις να μου κάνεις. Ηλίθεια. Σου είπα, μην με βαρέσεις.
της το είπα. Εγώ προσπαθώ να βρω mine, Δεν ήξερα ότι παιδιά. έχεις τόση λίγη ζωή. Και να σου λέω, μη με βαρέσεις, τι ήθελες να κάνω. Να σου πω ότι είχα και μισή καρδιά. Ναι, να μου πεις ότι έχεις μισή καρδιά, τότε δεν θα συμβάνει αυτά. Σου είπα, έχω λίγη ζωή. Ναι, αλλά δεν μου πεις. Αυτό είναι λίγη, όχι πάρα πολύ λίγη. Αρχή σου είχα πει ότι είχα δύο καρδιές. Ω, ζόμπι. Παιδιά, χρειάζομαι Σόφα. φαγητό. Έχω έξι. Και ένα βουλάκι. Σαν, Α, έχουμε βρει κομμάτια, θα έχουμε άλλο. Μπορούμε φάρμα. Μπορούμε να κάνουμε φάρμα, να Το κάνουμε φάρμα. μια κότα να μεγαλώσει. Εγώ έκανα παρκούς στα Τα δέντρα. αυγά. Και μετά τα αυγά. Λοιπόν. Κι άλλες κότες, κι άλλες κότες. Θα τον σκοτώσω. Ποτέ. Πέσε κάτω. Άντε, γεια. Μη. Σου είπα, ας μην με σκοτώσεις να μην σε σκοτώ. Δώσε, Το Νικόλα. γράψα. Δώσε mine. Δώσε. Όχι. Συνόμιζε, τρελάρα με τη λάβω. Ρε, ευχαριστώ. Μου είχε μείνει. Δεν είχα φαγητό. Και τώρα μου γέμισε. Ρε, σε παρακαλώ, δώσε φαγητό, το χρειάζομαι. Κι εγώ. Δεν έχω φαγητό, μόνο ένα ρόντον φλες έχω. Εμένα μου λείπουν 5 φαγητό μου έχει μείνει. Περίμενε, φέρνω κρέας πρόβατο. Όχι, έχω 6. Θα μου επιστρέψει στα 5. Α, καλά. Έχω εγώ. Ωραία, το Έλα, Δώσε 2. κάνω ένα teleport. σου δώσα. Περίμενε. Κόλλησα. Α. Προσπαθώ να χάσω hunger. Λοιπόν, ο Νικόλας κόλλησε και δεν μας νοιάζει πολύ. Υπάρχει ακόμα βίντεο. Με πέταξες έξω. Λοιπόν, τώρα πιστεύω τελικά δεν πήγαμε για mine όπως το περίμενα, γιατί δεν έχει καλά mine εδώ πέρα. Ναι, αλλά δεν ξέρω, δεν έχουμε βρει σπηλιά ακόμα. Κάτσε για σπηλιά. Εγώ νομίζω βρήκα. Ενώ σε μένα είχαμε βρει διαμάντια. Εγώ βρήκα, έλα να δεις. Κάναμε teleport πρώτα. Τι βρήκες? Cave. Mine. Τι πει, όχι teleport. Ναι, αυτό είναι. Κάτσε να κάναμε ένα teleport. Παιδιά, κολλάω, θα βγει χάλια στο βίντεο. Δεν μπορώ να σε βρω που χάρτη. Κάτσε να βρω τον name tag σου, σε ψάχνω. Νικόλα, Ναι. Νικόλα, ξέρεις, είναι κοντά η Αναστασία στο σπίτι. Ναι. Οκ, τότε έρχομαι. Μπορώ να έρθω. Θα κάνω παρκούρ στο βουνό. Καλά παρκούρ, τι λέω. Δεν βλέπεις το name tag της, που είναι μέσα στο... Είναι μες στο mine. Δεν μου λες. Με κουνιάσαν. Πόσο Κάτσε να με Ω, κουνιάσαν. παιδιά, πολλά ζώδια. Πολλά ζώδια. Ήρθα. Δεν έχω σπαθεί όμως. Έλα, ήρθα. Sorry. Έλα το φαγητό μου. Σταμάτα. Τόσο πει εγώ το σκότωσα. Δεν σου πήρα φαγητό. Α, σου πήρα. Το φαγητό του ζόμπι. Τι φαγητό δεν σου πήρα. Λοιπόν, κάνω λίγο transfer εδώ. απλά μου λίγο το ίντερνετ. Κάνω transfer και εδώ. Α, γιατί βγήκες. Αράχνη. Αράχνη. Δεν πέταξε κάτι. Αράχνουλα. Γιατί βγήκες. Ξαναμπαίνω. Δεν κάνω τίποτα. Δεν κάνω τίποτα. Τι. Μισούλα. Όχι, όχι. Είπαμε να μην κάνεις τίποτα. Γιατί βγήκες. Δεν θέλω να μου βάλεις ηλικρία. Γιατί βγήκες, Θέλω να βοηθήσω. Έχω μισή. Μισό λεπτό. Ξαναμπαίνεις. Θα φτιάξω bow. Θα μπαίνω, κάτι μηνύματα είχα. Α, Θα φτιάξω bow με τα... Εκεί. Μπορώ να κάνω ακόμα recording. και εγώ κάνω ακόμα recording. Να το κλείσω εδώ το βίντεο. Ναι. Πολύ ωραία. Κόπηκε σύνδεση. Όχι πάλι ρε φίλε. Στο νερό
γεια σας. Τελικά εδώ θα κλείσουμε το βίντεο. Συγγνώμη που δεν βρήκαμε να κάνουμε mine. Σας υπόσχομαι, επειδή πιστεύω πως θα το συνεχίσουμε αυτή την σειρά, θα πάμε για mine. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια.